τους θεούς των αρχαίων Ελλήνων. Είχε τη μορφή τράγου και ανθρώπου και ήταν φημισμένος για τη μαγευτική μουσική που έπαιζε με την φλογέρα του. Εδώ βλέπουμε το έμβλημα ενός ραδιοφωνικού σταθμού της Αυστραλίας. Κοιτάξτε ποιος απεικονίζεται. Δεν είναι κανένας άλλος παρά ο αρχαίος θεός Παν με αγγελικά φτερά, δηλαδή ο Σατανάς, που σήμερα αντί να παίζει την φλογέρα, παίζει την ηλεκτρική κιθάρα της ροκ. Στον δίσκο των Rolling Stones Tattoo You απεικονίζεται πόδι τράγου φορώντας γυναικείο παπούτσι. Στο εξώφυλλο ενός άλλου δίσκου τους δείχνουν κεφάλι τράγου να μαγειρεύεται σε μια κατσαρόλα αίμα. Ο τίτλος του άλμπουμ είναι Goat's Head Soup, δηλαδή σούπα από κεφάλι τράγου. Οι Led Zeppelin επίσης έχουν ένα τραγούδι που θεωρείται το πιο δημοφιλής στον κόσμο της rock. Ονομάζεται Stairway to Heaven, δηλαδή κλίμακα προς τον ουρανό. Ένας από τους στίχους αναφέρει τον Παν με το όνομα Piper, που σημαίνει αυλητής. Ακούστε τα λόγια. Το κεφάλι σου βουίζει χωρίς να σταματήσει και εάν δεν το ξέρεις, ο αυλητής σε καλεί να τον ακολουθήσεις. Δυστυχώς, οι νέοι σήμερα ακούνε τη συμβολή των Led Zeppelin και διαμέσου της ροκ μουσικής βαδίζουν τον δρόμο της κολάσεως, ακολουθώντας τον Παν, που όπως είδαμε συμβολίζει τον Σατανά. Σε αυτή την εικόνα του Χριστού βλέπουμε τα δάχτυλα του δεξιού χεριού να σχηματίζουν κατά αυτόν τον τρόπο ώστε να συμβολίζουν το όνομά του. Με τον ίδιο τρόπο οι ιερείς μεταδίδουν την ευλογία του Κυρίου στο εκκλησίασμα. Εδώ βλέπουμε τον Άντων Λαβέι, τον ιδρυτή της εκκλησίας του Σατανά στην Αμερική. Κοιτάξτε το σχήμα του χεριού του. Αυτό συμβολίζει τα κέρατα του Σατανά. Όπως και την πεντάλφα, έτσι και αυτό είναι σχεδόν παντού στη ροκ μουσική. Άρα θα ξέρει ο Έλληνας ρόκερ Νίκος Καραβέλας τι φανερώνει με το σχήμα των δακτύλων του. Βάσει του τίτλου του άλμπουμ ξέρει πολύ καλά τι σημαίνει. Το σύμβολο αυτό του Σατανά βρίσκει μεγάλη ανταπόκριση στους οπαδούς της ροκ. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία όμως ότι τα περισσότερα παιδιά που κάνουν αυτή τη χειρονομία έχουν λίγη ή καθόλου γνώση για το τι συμβολίζει. Αλήθεια, τι κρίμα.
σύμβολο αυτό της αστραπής είναι βγαλμένο από τα σύμβολα του αποκρυφισμού και δηλώνει τον Θεό Θόρ, που ερμηνεύεται Σατανάς. Στο Ευαγγέλιο ο Χριστός περιγράφει ότι είδε τον Σατανά να πέφτει από τον ουρανό σαν αστραπή. Εθεώρουν τον Σατανάν ως αστραπήν εκ του ουρανού πεσόντα. Σε αυτή τη φωτογραφία ο σατανιστής Άντων Λαβάη φοράει μια πεντάλφα έχοντας στο κέντρο της το σχήμα της αστραπής. Πολλά συγκροτήματα όπως η AC/DC, Black Sabbath, Kiss και άλλοι χρησιμοποιούν αυτό το σύμβολο της αστραπής. Ο Μάικλ Τζάκσον φτάνει στο σημείο να το σχηματίζει με το ίδιο του το σώμα την ώρα που χορεύει. Είναι σύμπτωσης πως και η σατανική οργάνωση του Χίτλερ, τον SS, είχαν ως έμβλημά τους το ίδιο σύμβολο, την αστραπή. Ο σταυρός είναι το όπλο της Ορθοδοξίας. Ο διάβολος μισεί το σταυρό, διότι εκεί ο Χριστός με τη μαρτυρική του θυσία έδειξε την πλήρη αγάπη του για την ανθρωπότητα, με το αποτέλεσμα να συντρίψει τελείως την εξουσία του Σατανά. Για το σταυρό η Αγία Γραφή λέει «Ο λόγος γάρ ο του σταυρού της μεν απολυμένης μορία εστί, της δε σωζωμένης ημίν δύναμης Θεού εστί». Δηλαδή, όταν αυτοί που βαδίζουν τον αμαρτωλόν δρόμο ακούσουν για την δύναμη του σταυρού, τους φαίνεται κουταμάρα. Αλλά για εμάς όμως που βαδίζουμε στον δρόμο της σωτηρίας, ο σταυρός είναι η δύναμη του Θεού που σώζει. Σήμερα ο σταυρός είναι το πιο συνηθισμένο διακόσμημα για τους τραγουδιστές της ροκ. Δεν θεωρούν τίποτε το να φοράνε το ιερό σύμβολο του χριστιανισμού και ταυτοχρόνως να πράττουν κάθε είδος αμαρτίας και έσχους που μπορείς να φανταστείς. Έτσι ο Σατανάς μειώνει την αξία του σταυρού και θολώνει την σημασία του στα μάτια της νεολαίας. Ένας άλλος τρόπος που ο Σατανάς επιτίθεται εναντίον του σταυρού είναι να τον βεβηλώνει, να τον κοροϊδεύει και να τον υποτιμά, όπως βλέπουμε εδώ πέρα στα διάφορα εξώφυλλα δίσκων και βίντεο κλιπ των συγκροτημάτων. Αναρωτιέσαι όμως, γιατί καταφέρονται συνεχώς και βλασφημούν τον σταυρό, γιατί γελιοποιούν και πολεμούν κάτι που δεν το πιστεύουν, που δεν υπάρχει και δεν έχει καμία αξία για αυτούς, γιατί? Άρα κατά βάθος τους ενοχλεί και τους καίει, τους βράζει, τους πειράζει. Όμως δεν σκεφτήκανε ποτέ πως πολεμώντας το Θεό και τα σύμβολά Του, πιστοποιούν και μαρτυρούν την δύναμή Του και την ύπαρξή Του. Μία αισχρή και βλάσιμη τραγουδίστρια που λατρεύουν χιλιάδες νέοι, η Μαντόνα, που το όνομά της σημαίνει Παναγία, είπε σε ένα περιοδικό «Ο σταυρός είναι σεξι γιατί επάνω του έχει ένα γυμνό άνδρα». Η αντιστροφή του σταυρού πάντοτε υπήρξε ουσιώδη στοιχείο σε σατανικές τελετές. Και σε πολλές περιπτώσεις βλέπουμε το ίδιο να γίνεται στα πλαίσια της ροκ μουσικής. Αυτή η μπλούζα που επικονίζει αντίστροφη σταύρωση του Χριστού με την επιγραφή «Destroy», να καταστρέψεις, σχεδιάστηκε από τον τραγουδιστή του συγκροτήματος Sex Pistols. Εδώ βλέπουμε τον Mick Jagger από τους Rolling Stones να την προβάλλει σε μια συναυλία τους. Ο μεγαλύτερος ξεφτυλισμός του σταυρού βρίσκεται σε αυτό το σύμβολο. Οι περισσότεροι το ξέρουμε ως το έμβλημα της ειρήνης. Αλλά εάν μελετήσουμε τις ρίζες της κατασκευής του, θα ανακαλύψουμε τελείως το αντίθετο.